Τι σύντροφοι! Στη σημερινή εποχή, ιδιαίτερα όσο κλιμακώνεται ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, είναι απαραίτητη η ενότητα δράσης των δυνάμεων του σοσιαλισμού και του αντιπεριαλισμού, όλων των προοδευτικών δυνάμεων, τόσο σε τοπικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Ο ιμπεριαλισμός με επικεφαλή στη ΣΥΠΑ, λόγω του αδιεξόδου και της κρίσης του, γίνεται όλο και πιο απειλητικός για τη ζωή ολόκληρου του πλανήτη. Έχει ανοίξει πολλά μέτωπα σε διάφορα μέρη, όπως στην Ουκρανία, την Παλαιστίνη, τη Συρία, το Ιράν, την Ιεμένη, έχει καταστρέψει χώρες χρησιμοποιώντας την αρχή διέρη και βασίλευε. Πρωταρχικό καθήκον της Παγκόσμιας Αντιπεριαλιστικής Πλατφόρμας είναι η βοήθεια για τη δημιουργία μετώπων τόσο εντός της χώρας, όσο και σε διεθνές επίπεδο για την αντιμετώπιση του. Ο ιμπεριαλισμός χρησιμοποιεί το φασισμό για να καθυποτάξει χώρες και να τις αποικιοποιήσει, για να μετατρέψει χώρες και λαούς σε αναλώσιμες δυνάμεις κρούσης, σε κρέας για τα κανόνια, για τα ληστρικά του συμφέροντα. Με πόνο ψυχής βλέπουμε αυτή τη στιγμή τον αφανισμό του λαού της Γάζας και την καταστροφή των πόλεων και κάθε υποδομής. Στη γενοκτονία που ασκούν οι ιμπεριαλιστές και τα διάφορα φασιστικά, ρατσιστικά, σιωνιστικά κλπ. Πρόξι όργανά τους, στο φωνικό του στόχαστρο θέτουν κυρίως τις γυναίκες, τα παιδιά, τη μητρότητα, την ίδια τη δυνατότητα της βιολογικής ύπαρξης και της αναπαραγωγής εχθρικών πληθυσμών. Η ατιμωρησία των φωνιάδων οδηγεί σε καταστάσεις όπου η γενοκτονία προβάλλει ως κανονικότητα με την οποία πρέπει να συμβιβαστούμε, ενώ επέρονται κιόλας για τις επιδόσεις τους όταν παραδείγματος χάρη σκοτώνουν εγγύες γυναίκες στην Παλαιστίνη. Η Παγκόσμια Αντιπεριαλιστική Πλατφόρμα, στο πλαίσιο της δραστηριότητάς της, ίδρυσε πλατφόρμα νεολαίας για να επεξεργαστεί τα προβλήματα των νέων στη σημερινή εποχή. Το επόμενο βήμα της είναι η ίδρυση Παγκόσμιας Αντιπεριαλιστικής Πλατφόρμας Γυναικών, καθώς ο μισός πληθυσμός του πλανήτη αποτελείται από γυναίκες και η πείρα αποδεικνύει ότι η επιτυχία όλων των επαναστατικών εγχειρημάτων και απελευθερωτικών κινημάτων εξαρτάται άμεσα από το βαθμό συμμετοχής των γυναικών σε αυτά. Οι γυναίκες, παρά την τεχνολογική εξέλιξη, υπόκεινται σε διπλή εκμετάλλευση, από τη μια την ταξική και από την άλλη λόγω φύλου, η οικονομική εκμετάλλευση στον χώρο εργασίας, διατήρηση κοινωνικών προβλημάτων, παραδείγματος χάρη ενδοοικογενειακή βία, νέοι φραγμοί στην εκπαίδευση, σαν να είναι ατομική τους υπόθεση το μεγάλωμα παιδιών και οι δουλειές του σπιτιού. Σύμφωνα με τον Έγκελ, στο έργο του «Η καταγωγή της οικογένειας, της ιδιωτικής ιδιοκτησίας και του κράτους», η καταπίεση των γυναικών ξεκίνησε με την εμφάνιση της ταξικής κοινωνίας και της ιδιωτικής ιδιοκτησίας. Η γυναίκα μετατράπηκε σε μέσο για τη μεταβίβαση της κληρονομιάς και σε άνευ αμοιβής εργάτρια για την οικογένεια. Ο μόνος δρόμος για την απαλλαγή της γυναίκας από την εκμετάλλευση και την καταπίεση είναι ο αγώνας για μια άλλη κοινωνία, το σοσιαλισμό. Ο σοσιαλισμός θέτει τις βάσεις για την ισότητα των δύο φύλων. Η κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής εξασφαλίζει πρωτόγνωρα δικαιώματα στις γυναίκες στον τομέα της εργασίας, της υγείας, της μητρότητας και άλλα. Η αστική ιδεολογία και τα αστικά κόμματα αναπαράγουν αντιδραστικές απόψεις για το γυναικείο ζήτημα που προσανατολίζονται στις γυναίκες από τα πραγματικά συμφέροντά τους. Αρνούνται την ταξική διάσταση της γυναικείας καταπίεσης, προτάσουν την αντίθεση ανδρών-γυναικών αντί της ταξικής πάλης. Ο σύγχρονος φεμινισμός και ο αγώνας για τις πολλαπλές ταυτότητες φύλου επικεντρώνει στην ατομική ταυτότητα, αποσπώντας την προσοχή από την ταξική κατεύθυνση. Εστιάζοντας στο ατομικό και στο πολιτισμικό, αυτές οι απόψεις υπονομεύουν τη σημασία της οικονομικής, ταξικής εκμετάλλευσης και διχάζουν τις σχέσεις ανάμεσα σε άνδρα και γυναίκα, δημιουργώντας τεχνητές αλληλοσυγκρουόμενες ομαδοποιήσεις που διασπούν και που προσανατολίζουν το κίνημα. Τη στιγμή ακριβώς που η ενότητα είναι επιτακτικά αναγκαία, ο άνδρας και η γυναίκα δεν είναι εχθροί, έχουν κοινά συμφέροντα και μόνο από κοινού μπορούν να διεκδικήσουν καλύτερους όρους διαβίωσης στους χώρους δουλειάς, στον τόπο κατοικίας και να αγωνιστούν για μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση. Γι' αυτό, εκτός από το κύριο καθήκον του αγώνα για αντιπεριαλιστικά μέτωπα, είναι αναγκαίος και αγώνας κατά των ιδεολογημάτων που υπονομεύουν το κίνημα, κατά της χειραγώγησης του κόσμου και της αντίληψης της κοινωνίας για τα φύλλα, την αμφιγονική αναπαραγωγή, την οικογένεια, τη μητρότητα. Χαιρετίζω την πρωτοβουλία της Παγκόσμιας Αντιπεριαλιστικής Πλατφόρμας εκ μέρους των γυναικών του Ομίλου Επαναστατικής Θεωρίας Ελλάδας.